Είμαι ο Ghost Scar. Συγγνώμη για τόσο καιρό. Σήμερα παίζουμε το American Block Sniper Survival. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι Minecraft. Να το παίξετε. Όπα, συγγνώμη. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και αρχίζουμε. Αυτή είναι η τέταρτη πίστα, γιατί εγώ έπαιξα λίγο για να δω πώς είναι. Ναι, κατά τα άλλα είναι πολύ ωραίο. Δεν έχω στόχο, αλλά τέλος πάντων. Τρέχουμε. Έχουμε και γεμιστήρες. Παιδιά, έχουμε σφαίρες. Έχουμε σφαίρες, ωραία. Α, βρήκαμε και φαρμακείο. Πρέπει να το παίρνετε αυτό, μα η ζωή σας είναι πολύ λίγη.